εδώ από την Πετρούπολη μια από τις πιο ωραίες συνοικίες στα δυτικά. Μαζί με το Όλο Δυτικά, το δικό σας αγαπημένο site, και φυσικά πάντα την εκπομπή Μαγειρεύω με Σοφία, για να φτιάξουμε εκπληκτικά πράγματα με την πολύ αγαπημένη μας κυρία Καραμάνη, η οποία μας υποδέχτηκε στο χώρο της. Και έχουμε εδώ να μάθουμε σήμερα μυστικά τρελά για τα θαλασσινά. Θα δούμε ψάρια, πόσο όμορφα ψήνονται, όστραγα, πώς μπορούμε να τα ανοίξουμε ευκολότερα. Και γενικά θα δημιουργηθεί ένα σκηνικό ειδικά για σας από την εκπομπή Μαγειρεύω με Σοφία, με πολύ πολύ αγάπη, γιατί πώς να το κάνουμε, τα θαλασσινά τα θέλουμε όλοι, είναι η αδυναμία μας, τα αγαπάμε, έτσι δεν είναι? Σωστό. Λοιπόν, θέλω να βάλουμε πρώτα να ψήνονται κάποια πράγματα και μετά να ακούσω την ιστορία σας. Λέω λοιπόν να ξεκινήσουμε να βάζουμε το χταπόδι. Θα το πιάσουμε. Θα πιάσουμε λοιπόν τα πλοκάμια. Δεν έχουμε, είναι απλά πλημμένα, έτσι δεν έχουμε κάνει τίποτα άλλο. Και είναι καλύτερα να τα κόβουμε σε πλοκάμια ή θα έτσι μπορούσαμε να το βάλουμε και ολόκληρο? Για πείτε όχι, μου τη γνώμη σας. Όχι, σε πλοκάμια πιο καλά. Πλοκάμια λοιπόν. Ωραία. Βάζουμε λοιπόν τα πλοκάμια μας. Να πούμε λίγο τη διαφορά ανάμεσα στα καλαμάρια και στα θράψαλα, γιατί μπερδεύεται πολύ ο κόσμος με αυτό. Να του δώσουμε μία εικόνα τι ακριβώς είναι αυτό και πώς γίνεται. Το καλαμάρι είναι ένα μεγάλο σε όγκο θαλασσινό, έτσι δεν είναι? Έτσι. Ενώ το θράψαλο, για να μπορούμε να καταλάβουμε λίγο τη διαφορά, γιατί πολλές φορές μπερδευόσαστε και με την ονομασία καλαμαράκια, νομίζουμε ότι είναι όλα τα καλαμαράκια που θεωρούμε ότι έχουμε δει στην αγορά ή στα σούπερ μάρκετ ή οπουδήποτε. Ναι. Δεν υπάρχει όμως αυτό, έτσι? Όχι, δεν είναι? Όχι, με τίποτα. Έχουμε να κάνουμε λοιπόν με ένα πολύ μεγάλο καλαμάρι, αυτό λέγεται καλαμάρι, το μακρύ σε όγκο. Και έχουμε να κάνουμε και με μικρά, τα οποία λέγονται θράψαλα, ναι, και τα οποία είναι αυτά που σαρώνουν την αγορά και που συνήθως κινούμαστε σε αυτά, έτσι, και τρώμε με αυτά. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Πείτε μου λιγάκι όσον αφορά το θέμα της οικογένειας Καραμάνη. Έχουμε λοιπόν έναν σύζυγο, ο οποίος σύζυγος τι ακριβώς είναι, ασχολείται? Είναι ψαράς. Έχουμε καΐκι δικό μας. Καΐκι, πρώην τρατάρης. Μάλιστα. Είμαστε στο Αλεποχώρι. Λοιπόν, στο Αλεποχώρι. Έχουμε λοιπόν μία οικογένεια κατά παράδοση ψαράδων, έτσι να το τονίσουμε αυτό. Έχουμε λοιπόν μία παραδοσιακή οικογένεια με τράτα, με καΐκι, που φέρνει κατευθείαν εδώ στο Γιάννη το γιο σας. Τα πράγματα τα, τα οποία τα φέρνουν από το Αλεποχώρι, αγαπημένες και αγαπημένοι μου, εδώ στην Πετρούπολη, 25 Μαρτίου 151, για να τρώτε πανφρέσκα πράγματα από την οικογενειακή παράδοση εδώ. Πάπου προς πάπου έχουμε να κάνουμε με θαλασσινά, τα οποία ψαρεύονται και έρχονται στο πιάτο σας αυθημερών. Πείτε μου έτσι μια όμορφη ιστορία που να έχετε ζήσει όλα αυτά τα χρόνια με τον σύζυγό σας. Πείτε μου έτσι πώς έχετε βιώσει όλο αυτό το κομμάτι της θάλασσας. Θάλασσες, φουρτούνες. Ήσασταν, έχω μάθει, και μεγάλη. Εσείς οι ίδιοι ήσασταν τρατιέρισσα. Δηλαδή, εσείς ήσασταν πάνω στην τράτα και προχωρούσατε. Εγώ από τα Καλάβρητα έγινα τρατέρισσα. Μάλιστα, ορίστε λοιπόν, εδώ. Έχουμε λοιπόν μία φουνήσια η οποία έγινε θαλασσινή. Έτσι. Πείτε μας λοιπόν την εμπειρία σας από αυτό. Είναι μία πάρα πολύ όμορφη εμπειρία, πραγματικά. Ειδικά την ώρα που ανεβάζεις το δίκτυο και το ψαράκι είναι σπαρταριστό. Το ευχαριστιέσαι. Η δουλειά του ψαρά, όπως πολύ καλά ξέρουμε όλοι και γνωρίζουμε, αρχίζει είναι μια τη νύχτα. Ακριβώς. Ξεκινάει και τελειώνει το βράδυ. Και τελειώνει το βράδυ. Δηλαδή είναι μια πολύ δύσκολη δουλειά, έτσι. Σίγουρα. Δύσκολη είναι στο να μείνουν κάποιοι άνθρωποι σε αυτό το χώρο, δηλαδή να συνεχίσουν αυτή τη δουλειά? Αν έχεις μεράκι και το αγαπάς αυτό που κάνεις, κάθεσαι, όπως ο άντρας μου είναι από 25 χρονών. Και τώρα δεν λέμε την ηλικία του πόσο είναι. Τώρα είναι 67. Τώρα είναι 67 λοιπόν, και από 25 χρονών είναι πάνω στις τράτες και πάνω στα καΐκια και πάνω στα ψαρέματα. Όταν έρχεται το ψάρι και όταν γίνεται η διαλογή, μετά φαντάζομαι ότι θα έχετε μία ψιλόρεξη, κάτι να τσιμπολογήσετε εκεί πέρα. Εννοείται. Τι ακριβώς λοιπόν είναι αυτό που κάνετε μόλις βλέπετε την ψαριά? Κακαβιά. Φτιάχνουμε κακαβιά στο καΐκι μας. Κακαβιά λοιπόν, η οποία θέλετε να μας πείτε λίγο πώς φτιάχνουμε μια συνταγή παραδοσιακή της κακαβιάς? Ναι, βάζουμε το νεράκι από τη θάλασσα όταν είμαστε στο καΐκι, θαλασσινό νερό. Δεν βάζουμε βέβαια καρότα και αυτά, εκτός και αν έχουμε προβλέψει και έχουμε πάρει μαζί μας. Προσέξτε τι είπε η αγαπημένη μου. Βάζουμε την κακαβιά, βάζουμε θαλασσινό νερό για να φτιάξουμε την κακαβιά. Δεν ρίχνουμε αλάτι εκεί. Αυτό είναι το μεγάλο μυστικό, το θαλασσινό νερό. Και από εκεί ξεκινάνε και αρχίζουν όλα, γιατί η αλμύρα αυτή φέρνει τη δροσιά, τη φρεσκάδα της θάλασσας και νοστιμίζει το φαγητό. Παίρνουμε λοιπόν το θαλασσινό νερό, συνεχίζουμε, τι κάνουμε μετά? Λοιπόν, ρίχνουμε ψαράκια διάφορα, ό,τι ψαράκια έχουμε, τα βάζουμε, τα βράζουμε.
Πρέπει να είναι βραστερά ειδικά ψάρια ή μπορεί να είναι οποιοδήποτε ψάρι μας κάνει κέφι. Μέχρι και μαρίδα. Μέχρι και μαρίδα για να φτιάξουμε κακαδιά. Μάλιστα. Τα πάντα, ό,τι έχουμε το βάζουμε. Mm-hmm. Ωραία. Και παίρνεις το ζουμάκι μετά και αρχίζεις και το τρως. Και αρχίζεις και το τρως. Τα ψαράκια αυτά φαντάζομαι ότι τα καθαρίζετε. Ναι, καθαρίζονται τα ψαράκια αυτά και τα τρως. Δεν τα λιώνεις. Mm-hmm. Καθαρίζονται σε σημείο που να μην μας δημιουργήσουν πρόβλημα, να μην υπάρχουν κόκαλα, να είναι καθαρισμένα έτσι. Τα λέπια τους, έτσι. Έτσι. Προηγούμενος μου έδειξε και ο Γιάννης έτσι, κάποια πράγματα σχετικά με το καθάρισμα και πραγματικά αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα για τις οικοκυρές. Το πώς μπορείς να καθαρίσεις ένα ψάρι. Γι' αυτό και προτιμάμε πάντα όταν πάμε στο ηθιοπωλείο εδώ το δικό σας, όταν ερχόμαστε λοιπόν στην Τράτα, όνομα και πράγμα. Κοιτάμε να ζητήσουμε να είναι καθαρισμένο το ψαράκι μας, έτσι ώστε να μην υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα και να μην έχουμε κανένα απολύτως θέμα. Λοιπόν εδώ από την Τράτα την οικογενειακή, την Τράτα την παραδοσιακή που βρίσκεται εδώ στην Πετρούπολη, 25 Μαρτίου 151, όπου όλοι πρέπει να έρθετε, να ψωνίσετε, να δείτε τι σημαίνει φρέσκο ψάρι και να μάθετε πολύ ωραία μυστικά για τα ψάρια, γιατί ο φίλος μου ο Γιάννης ο Καραμάνης, ο ιδιοκτήτης της Τράτας, έχει πολλά να σας πει, τα ξέρει όλα και θέλει να τα μοιραστεί μαζί σας. Προς το παρόν όμως εγώ έχω εδώ έναν μέτρ του είδους, για να τον χαρακτηρίσω λοιπόν έτσι, ο οποίος τι κάνει. Είχε παλιά την Τράτα και την παρέδωσε στα έμπιστα χέρια της οικογένειας Καραμάνη και στο Γιάννη μας. Έχουμε τον κύριο Βαγγέλη. Κύριε Βαγγέλη μου, τι κάνετε. Μια χαρά. Τιμή μου και χαρά μου που είμαστε εδώ Μαρεούλα και που θα μάθουμε ένα μυστικό που πολλοί κόσμος μου το ρωτάει και μου το ζητάει. Και θέλω να το μοιραστούμε και να το έχουμε πια και στην κάμερα κατεγραμμένο για να μπορέσουμε να τον βοηθήσουμε. Θέλουμε λοιπόν να φάμε όστρακα τις περιόδους που νηστεύουμε ή τις περιόδους που τυλαπιούμε τα γουζάκια μας ή το καλοκαίρι μας μπροστά στη θάλασσά μας. Πώς λοιπόν αυτά τα όστρακα μπορούμε να τα ανοίξουμε. Αυτό θέλω να μου πείτε. Ναι, είναι λίγο δύσκολο. Αυτό το πραγματάκι εδώ με το μαχαίρι. Ωραία. Παίρνουμε λοιπόν το όστρακο. Πώς λέγεται αυτό? Αυτό είναι κυδόνι. Κιδόνι, λοιπόν. Όσο πιο φρέσκο, τόσο πιο δύσκολο να ανοίξει. Έχουμε λοιπόν κιδόνι, το οποίο είναι πολύ φρέσκο και αυτό του δυσκολεύει το άνοιγμα. Βεβαίως. Ωραία. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Άμα είναι ψόφιο, είναι ανοιχτό. Και είναι και επικίνδυνο να το φάμε. Ωραία. Το ανοίγουμε λοιπόν, βάζουμε ένα μαχαίρι. Τώρα εμείς, ας πούμε, στο σπίτι, εσείς αυτό το είναι μαχαίρι... Είναι λίγο δύσκολο, είναι λίγο δύσκολο. Πρέπει κάποιος να ξέρει να τα ανοίξει. Αυτά είναι πάρα πολύ φρέσκα και δεν ανοίγουν με τίποτα. Λοιπόν, αυτό τώρα άνοιξε. Έχει μπόλικη ψύχα μέσα του αυτό το πράγμα. Πράγμα που σημαίνει ότι τρέφεται καλά, έτσι δεν είναι, κύριε Βαγγέλη μου? Βεβαίως. Ωραία. Λοιπόν, κηδόνια λοιπόν. Εγώ δεν θα προσπαθήσω καν να τα ανοίξω. Προτιμώ να τα φάω έτοιμα και να τα ευχαριστώ από τα χεράκια σας. Θέλω να μου ανοίξετε τώρα μία γυαλιστερή. Γυαλιστερή. Έχουμε λοιπόν γυαλιστερή. Η γυαλιστερή λοιπόν είναι αυτή εδώ. Δείξτε μας λίγο αν θέλετε. Λίγο τη μεγαλύτερη αυτή εδώ. Ωραία, τη μεγαλύτερη λοιπόν. Ναι. Για κάντε μας λιγάκι μία διαδικασία να δούμε πώς ανοίγει. Απλά εδώ που έχει εδώ το λίγο βαθούλωμα εδώ, βάλει το πιχεράκι. Θέλει προσοχή να μην φύγει και κόψει το. Να σας πω αυτό που λένε ότι αν τα βάλουμε στο ψυγείο και τα αφήσουμε μέσα στο ψυγείο, θα ανοίξουν από μόνα τους. Όχι, είναι επικίνδυνα. Είναι επικίνδυνα. Συντηρούνται μέσα σε ένα πιατάκι με μια βρεγμένη πετσέτα και τα αφήνει 2-3 μέρες ζουνε. Με μια βρεγμένη πετσέτα 2-3 μέρες ναι, λοιπόν. Έξω από το ψυγείο. Μέσα στο ψυγείο ψοφίζανε. Προσέξτε λοιπόν επίσης πόση ψύχα έχει αυτό το πράγμα. Πώς τα σερβίρουμε λοιπόν αυτά τα κηδόνια τα οποία πρέπει εμείς να ανοίξουμε. Εμείς, όχι να είναι ανοιγμένα μόνα τους, διότι αν είναι ανοιγμένα μόνα τους, καταστρέφονται. Σημαίνει ότι είναι δηλητηριώδη και έχουν πρόβλημα. Εμείς λοιπόν θέλουμε φρέσκο πράγμα που θα είναι κλειστό και θα το ανοίξουμε μόνοι μας εμείς. Μπράβο, ναι. Λοιπόν, πώς σερβίρονται, πείτε μου. Πολύ απλό, δεν τα βλέπετε. Πώς έτσι, με λίγο λεμονάκι τρώγονται ομά. Λίγο λεμονάκι. Βέβαια, προσέξτε, το κάνετε και λίγο έτσι με ένα κουτάλι, με ένα πυρούνι. Το ξεκολλάτε ναι, λίγο από το όστρακο μέσα για να μπορέσουμε να το φάμε καλύτερα. Έτσι. Δεν του βάζετε αλάτι φυσικά, εννοείται. Αυτό είναι η θάλασσα από μόνη του, έτσι δεν είναι. Δεν θέλει αλάτι. Λεμονάκι μπόλικο, τίποτα. Ωραία. Έχουμε λοιπόν το λεμονάκι μας, έχουμε τα πολύ ωραία μας όστρακα. Και πάμε να φωνάξουμε την αγαπημένη μας, γιατί έχουμε φτιάξει εδώ πέρα πράγματα που έχουν γίνει, τα καλαμάρια, πρέπει να τα σερβίρουμε. Για πάμε λοιπόν να φωνάξουμε την κυρία Καραμάνη, να δούμε πώς θα φάμε και ένα ζωντανό και ωραίο καλαμάρι.
την κυρία Δήμητρα εδώ στην Τράτα, στην 25η Μαρτίου 151, με τα ολόφρεσκα ψάρια που φέρνει καθημερινά ο πατέρας του Γιάννη εδώ για σας. Τρέξτε λοιπόν να πάρετε φρέσκα ψάρια σε πολύ καλές τιμές και να μάθετε όλα τα μυστικά του θαλάσσιου κόσμου εδώ, στο φίλο μου τον Γιάννη τον Καραμάνη. Γίναν τα καλαμάρια, κυρία Δήμητρα. Πάμε λοιπόν να τα κόψουμε. Να πείτε μου λιγάκι, ποιο θεωρείτε εσείς μυστικό στο ψήσιμο του καλαμαριού? Θέλει σιγά σιγά ψήσιμο, που έχει πάρα πολύ φωτιά. Σιγανή φωτιά λοιπόν είναι το έτσι πρώτο μυστικό. Για να είναι ωραίο και μαλακό. Ωραία. Και από εκεί και πέρα δεν θέλει και πολύ, δεν θέλει και πολύ ψήσιμο, όχι, νομίζω, έτσι. Όχι. Το καλαμάρι δεν το ψήνουμε πολύ. Δεν το ψήνουμε λοιπόν πολύ. Το ψήνουμε τόσο όσο χρειάζεται. Έτσι. Όσο το ψήνουμε, αυτό σκληρά είναι. Είναι έτοιμο το καλαμάρι, να το δείξουμε και στον κόσμο, μιας και δεν έχει τη χαρά, αλλά μπορεί να την έχει, να έρθει και να σας γνωρίσει από κοντά και να μάθει όλα τα μυστικά. Εμείς έχουμε τη χαρά να έχουμε αυτό εδώ το καταπληκτικό πιάτο, να το έχουμε εδώ, να το απολαύσουμε όλο το συνεργείο της Σίγμα και η εκπομπή Μαγειρεύω με Σοφία και να σας αφιερώσουμε αυτές τις μαγικές γεύσεις. Ταυτόχρονα βέβαια, εδώ θα πρέπει να κάνουμε και ένα τελείωμα. Έτσι. Εσείς τι τελείωμα θα κάνετε? Λίγο λαδάκι. Έτσι. Και λίγο ξύδι. Βάζουμε λοιπόν λίγο λάδι. Ξύδι θέλετε να βάλουμε, λεμόνι, έτσι, τι θεωρείτε καλύτερα? Εγώ το ξύδι το προτιμώ. Το ξύδι τώρα, λοιπόν. Λεμόνι, βάζουμε λεμόνι. Έχουμε λοιπόν ό,τι και το ξυδάκι. Και να προσθέσω κι εγώ μια πινελιά. Έτσι. Να προσθέσω και λίγο πιπεράκι, έτσι να το κάνουμε και λίγο, βεβαίως, πιο πικάντικο. Και λίγο ρίγανη. Και λίγο και ρίγανη όποιο θέλει. Και να βάλουμε και λίγο αλατάκι. Να το κοτολατάκι. Πολύ λίγο. Πολύ λίγο. Και είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε ένα καταπληκτικό πιάτο εδώ σε όλη τη γειτονιά της Πετρούπολης, να δοκιμάσει όλος ο κόσμος εκπληκτικές γεύσεις από την Τράτα του Καραμάνη. Μας έφερε και τα τσιπουράκια μας εδώ ο Γιάννης. Έτσι. Ποιος στη χάρη μας. Όλα ωραία. Τελειώσανε και οι γαρίδες μας, λίγες ακόμα έχουν μείνει. Βάλαμε πάνω και το καβούρι μας, βάναμε πάνω και τη σουπιά μας και περιμένουμε τώρα τον πρωταγωνιστή όλης αυτής της ιστορίας, τον Γιάννη τον Καραμάνη, για να μάθουμε και τα δικά του μυστικά, αφού φυσικά ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την κυρία Δήμητρα που ήταν κοντά μας και που μας δίδαξε την τέχνη της και που μας έμαθε αυτά τα όμορφα που ζει ένας ψαράς μες στην Τράτα του. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Δήμητρα. Και εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, πριν πούμε καλή μας όρεξη, λοιπόν, για να δούμε πώς πάμε με τα ψησίματά μας και να φωνάξω το φίλο μου, το Γιάννη τον Καραμάνη. We'll be right back.